Se non vuole c'è che ria. Δεν πειράζει, σε βγάλουμε στο μάτι. Πειράζει, ένα λεπτό. Α, δεν φαίνεστε. Καλά, εσύ πού να φανείς. Δεν το κλείνω. Αυτά τα φώτα νομίζω δεν μας βοηθούν. Η κοπέλα στον υπολογιστή παρακαλώ να σηκωθεί. Συγγνώμη φυτό. Κοπέλα. Happy birthday. Γιώργο! Γιώργο, είναι που είναι μαύρη εικόνα, έτσι και εσύ. Έλα, δεν είναι μαύρη. Δεν μ' αρέσει. Όλος το ξέρω. Δεν πειράζει. Καλό είναι να υπάρχει ένα τέτοιο βίντεο. Πότε ξεκινήσεις 18 στην άλλη ζωή. Γεια σε Ελένη. Δεν ξέρεις, Σαμσά. Γεια μωρή, το δόντου σου μπήκα. Είναι το πέος. Γεια σου Χρήσα. Καλά, δεν μ' αρέσει. Από εδώ. Τι να σκύψω, μαζευόμαστε! Ελένη, μην τραβάς εμένα. Θα τη γρατάσουμε, μετά να φάμε κι εγώ στις Γεια μωρή, με τι θα φανώ. Δεν είμαστε σαν Αυτό, καλέ, εμένα. Σε τραβήξαμε εσένα και έδωχε 2 ώρες ηλίθιο. Έλα λοιπόν, άσμα. Λοιπόν και 1, 2, 3. Να ζήσεις Γιωργάκη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις της νιώτης το φως. Και όλοι να λένε να ένα σοφός. Τι πάνε, δεν θα Αναπτήρα, αναπτήρα. Τσακμάκι. Τσακμάκι. On the mix. Μωρή το Γιώργο θα πας. Το Γιώργο τράβε. Εμένα με τραβήξα. Δεν πειράζει, έχεις βγει από εδώ. Στην τούρτα. Του Γιώργου. Στην τούρτα, γεια σου τούρτα. Δημήτρη, μην κάνεις από το μεσκινής και κάνεις το μόνο έτσι. Και στα αγγλικά πάμε, στα English. Γεια σου βρε. Γεια Μόνο έτσι δεν μου πες κάτι. Πάμε με την πίσα. Χρόνια πολλά. Όχι, βγήκα. Χρόνια πολλά. Αυτό είναι μήνυμα από τον Τάφο, θα το ξαναδεί δηλαδή μετά. Άμα είναι να του πούμε διάφορα. Πόσα παιδιά έχεις, πες μας. Μαυράκια Θα θα έχεις. Θα έχεις. Ναι, ναι, είμαι κι εγώ. Πάμε στο Σαμοήλι. Χρόνια. Αυτή είναι η τούρτα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και θα τη φάμε όλοι. Λοιπόν Γιώργο, επειδή σε 12 χρόνια από όσο πεθάνω, σου λέω χρόνια πολλά, γιατί εντάξει δεν θα ζήσω τότε. Θα είσαι γεράκος, αλλά δεν έχει καλή, έχω φορά νέος και όμορφος. Λοιπόν, στην Κάτι εικόνα. πρώτη θα πω μετά. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear George. Happy birthday to you. Περίμενε. Make a wish. Ένα, δύο, τρία. Make a wish, κάνω μια ευκαιρία. Αλλά σε φιλήσουμε. Χρόνια πολλά. Ό,τι υποθείς. Στον κόλο σου θα εύχομαι. Καλή επιστροφή στην πατρίδα.